Όσο οι ταχύτητες της σύγχρονης ζωής αυξάνουν, τόσο οι άνθρωποι αναζητούν να βρουν τους φυσικούς ρυθμούς μέσα από την επαφή με το περιβάλλον και τους εποχιακούς κύκλους της αγροτικής ζωής. Ο εναλλακτικός τουρισμός διαφέρει από το μαζικό τουρισμό ως προς το ότι είναι μικρότερο σε κλίμακα και ελεγχόμενος τοπικά. Αποσκοπεί στη διατήρηση της βιολογικής και πολιτιστικής ποικιλομορφίας. Ενθαρρύνει τη βιώσιμη ανάπτυξη. Αναζωογονεί τις αγροτικές κοινότητες. Παρέχει νέες αγορές για προϊόντα, ευκαιρίες για εργασία, κίνητρα και χρηματοδότηση για την αναστήλωση και μετατροπή παλιών κτηρίων. Ιδρύματα όπως η Ορθόδοξη Ακαδημία Κρήτης, το Μεσογειακό Αγρονομικό Ινστιτούτο Χανίων, το Κέντρο Αρχιτεκτονικής Μεσογείου και το Πανεπιστήμιο Κρήτης οργανώνουν συνέδρια που εστιάζουν σε αυτά τα θέματα περιβάλλοντος και διατήρησης. Οι δύο κύριες μορφές εναλλακτικού τουρισμού είναι ο οικοτουρισμός και ο αγροτουρισμός. Παρόλο που έχουν πολλά κοινά, ο οικοτουρισμός εστιάζει στο φυσικό περιβάλλον με δραστηριότητες όπως αναρρίχηση, πεζοπορία και θεματικές περιηγήσεις για παρατήρηση της άγριας ζωής, της χλωρίδας και της γεωλογίας. Με τον αγροτουρισμό, οι επισκέπτες έρχονται πιο κοντά στη φύση, ταΐζοντας τα ζώα, μαγειρεύοντας, φυτεύοντας και συλλέγοντας καρπούς. Αμέτρητα καλντερίμια διασχίζουν το νησί της Κρήτης. Κάποια είναι αρχαία, άλλα αποτελούν νεότερες περίτεχνες κατασκευές. Σήμερα έχουν ενσωματωθεί όλα σε ένα δίκτυο μονοπατιών, με σημαντικότερο το Ε4, το οποίο ξεκινάει από τα Πυρηναία, διασχίζει την Ευρώπη και την κυρίως Ελλάδα και εισέρχεται στην Κρήτη από το Καστέλι. Συνεχίζει σε μια εντυπωσιακή διαδρομή μέσα στην κρητική φύση και καταλήγει στη Ζάκρο, στην Ανατολική ακτή. Το Ε4 ποικίλει σε δυσκολία, από εύκολο έως εξαιρετικά δύσβατο, ειδικά στην άνυδρη έρημο των ψηλών βουνών μετά το λιώσιμο του χιονιού. Υπάρχουν 4 καταφύγια στον Ώμο Χανίων. Το καταφύγιο Καλέργη, ακριβώς πάνω από το οροπέδιο του Ομαλού, είναι προσβάσιμο με το αυτοκίνητο και είναι το μόνο που παραμένει ανοιχτό όλο το χρόνο. Ο Ορειβατικός Σύλλογος Χανίων οργανώνει τακτικές περιπατητικές εκδρομές όλο το χρόνο και εκδρομές για σκι το χειμώνα, προσφέροντας τις απαραίτητες οδηγίες.